Γεια σας και καλώς ήρθατε στο ψηφιακό μας μάθημα με τίτλο «Η επιρροή των influencers και η συμπεριφορά της Αγέλης στην κατανάλωση μέσω των social media». Είμαι η Ελπίδα Βλάχου, φιλόλογος. Γεια σας, και εγώ είμαι η Μαρία Λάτση, οικονομολόγος. Είμαστε μεταπτυχιακές φοιτήτριες του προγράμματος Ηλεκτρονική Μάθηση του Πανεπιστημίου Πειραιώς. Σας καλωσορίζουμε στο μάθημά μας και θα σας καθοδηγήσουμε σε αυτό το σύντομο αλλά χρήσιμο ταξίδι κατανόησης της ψηφιακής επιρροής. Σκοπός του μαθήματός μας είναι να κατανοήσουμε το πώς λειτουργεί η μαζική επιρροή στα social media, πώς επηρεάζει τις καταναλωτικές μας αποφάσεις και το πώς να αξιολογούμε την αξιοπιστία ενός περιεχομένου. Θα δείτε παραδείγματα από τα social media, θα εξασχηθείτε μέσα από σύντομες διαδραστικές δραστηριότητες και θα αποκτήσετε πρακτικά εργαλεία για πιο συνειδητές επιλογές στο διαδίκτυο. Όλα αυτά φυσικά θα γίνουν μέσα από ένα εντελώς ασύγχρονο μάθημα. Μπορείτε να συμμετέχετε σε συζητήσεις, να αναστοχαστείτε και να καλλιεργήσετε τις δεξιότητές σας μέσα από διάφορες μικρές εργασίες. Ελπίζουμε να το απολαύσετε. Καλή σας αρχή! Καλή σας αρχή!